ρε Τζόνι, τι έχουμε σήμερα? Mini Planet έχουμε. Mini Planet, κάναμε Mini Planet, είχαμε την προηγούμενη Πέμπτη, εσύ. Ναι, την προηγούμενη Πέμπτη όμως δείξαμε τη λήψη των φωτογραφιών. Γιατί σήμερα τι θα δείξουμε? Σήμερα θα δείξουμε την επεξεργασία, ρε, Photoshop, τη διαδικασία που ακολουθούμε. Αυτό. Ναι, και η δουλειά. Δεν έχει πολύ. Εντάξει, είναι εύκολο και ο κόσμος θα το καταλάβει νομίζω. Ναι. Ναι, εύκολα. Και τι, δηλαδή τώρα πρέπει να ξαναπάρουμε πανόραμα και πώς θα βγει το πανόραμα και ένωση, κόψε, ράψε, ιστορίες. Όχι. Αυτά ναι. ο κόσμος τα έχει δει ήδη. Τα έχει δει στο edit του δεύτερου επεισοδίου. Εννοείς εκείνο από το Βόλο που κάναμε. Από το Βόλο, με βεβαίως. τις πανοραμικές. Ναι. Που κάναμε μετά και το edit. Ναι, μπράβο, εδώ, ακριβώς στο ίδιο στούντιο. Πλάκα, ναι. Εδώ ήμασταν. Απλά. Καναπές δεν υπήρχε. Ναι, όπως και οι άλλες δύο οθόνες. Η μία βασικά γιατί. Η άλλη είναι δεύτερος υπολογιστής. Υπήρχε, ναι. Σωστά, Ναι, έχεις δίκιο. όντως. Πάμε, Ωραία. ξεκινήσουμε. Πάμε. Είμαι ο Γιάννης Μανθόπουλος Και εγώ ο Γιάννης Μιχαήλ. και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Και περνάμε στην επεξεργασία των φωτογραφιών του Mini Planet. Ανοίγουμε το Photoshop και ανοίγετε και εσείς το Photoshop. File, Open, για να ανοίξουμε το αρχείο της πανοραμικής μας φωτογραφίας που έχουμε δημιουργήσει. Τον τρόπο θα το μάθετε αν δεν έχετε παρακολουθήσει το συγκεκριμένο βίντεο. Είναι το edit του δεύτερου επεισοδίου. Πώς το λέμε? Του δεύτερου επεισοδίου λοιπόν. Από εκείνο το ωραίο επεισόδιο που γυρίσαμε στο Βόλο. Στο Βόλο, ναι, και το edit έγινε ακριβώς αυτές τις καρέκλες εδώ πέρα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, αφού έχετε φτιάξει την πανοραμική σας φωτογραφία βλέποντας το επεισόδιο, πηγαίνετε και κροπάρετε τη φωτογραφία σας κατάλληλα, και τι εννοούμε με αυτό, έτσι ώστε να προσπαθήσετε η φωτογραφία να συνεχίζει, να κάνει λούπα, δηλαδή κάποια σημεία να μην επαναλαμβάνονται και από τα δύο άκρα της πανοραμικής φωτογραφίας. πολύ ωραία. Για να μην συμπέσουν μετά όταν θα κυκλώσει η φωτογραφία και θα γίνει το Mini Planet, για να μην συμπέσουν σημεία και υπάρχουν ίσως και κάποιες διαφορές. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εμείς από τις δύο πλευρές, και από τις δύο πλευρές από ό,τι βλέπετε έχουμε το βανάκι, οπότε θα επιλέξουμε τη δεξιά πλευρά και θα ψάξουμε μια κοινή γραμμή με το βαν που έχουμε ξανά από την αριστερή πλευρά. Εμείς όμως θα επιλέξουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση ή τη γραμμή εδώ πέρα στην πόρτα, με συγχωρείτε, ή στο λάστιχο έχουμε ένα πολύ καλό σημάδι εδώ πέρα, το οποίο θα μας δείξει περίπου που να κόψουμε. Έτσι ώστε βλέπετε ότι από εδώ συνεχίζει εδώ. Enter και κόβουμε τη φωτογραφία μας. Και πηγαίνουμε image size και βάζουμε ίδιες διαστάσεις σε μήκος και πλάτος. Γιατί το κάνουμε αυτό, κύριε Μιχαήλ? Εξηγήστε λίγο στον κόσμο. Γιατί θέλουμε να Τετραγωνίσουμε. Ναι. Τετραγωνιάσουμε. Να γωνιάσουμε 4 γωνίες στη φωτογραφία μας. Θέλουμε να κάνουμε την πανοραμική μας φωτογραφία τετράγωνη. Ακριβώς. Το αποτέλεσμα θα το δείτε μόλις πατήσω OK, δεν θα σας αρέσει και θα εξηγήσουμε γιατί το κάνουμε αυτό βέβαια. Το αποτέλεσμα που βλέπετε έχει αρκετό distortion μέσα, έχει διαστρεβλώσει το constraint της φωτογραφίας, αλλά ξαναπηγαίνουμε image rotation και περιστρέφουμε τη φωτογραφία μας κατά 180 μοίρες, δηλαδή Αντιστροφή. ακριβώς, το πάνω κάτω. Τώρα, filter, πηγαίνουμε στη σελίδα με τα φίλτρα μας. Distort είναι το δεύτερο από τα φίλτρα από την κάτω πλευρά. Distort. Polar coordinates και πατάμε OK. Και από ό,τι βλέπετε έχει γίνει το Mini Planet μας, έχει δημιουργηθεί. Αλλά εδώ πέρα στο βανάκι που κόψαμε, επειδή δεν μπορεί να είναι ακριβώς το σημείο το οποίο θα κόψουμε, θα προσπαθήσουμε να το σιάξουμε αυτό. Απλά είναι αυτά τα πράγματα. Να κάνουμε μια σύνοψη των βημάτων. Μια σύνοψη κύριε των βημάτων, Μανθόπουλε. βεβαίως. Λοιπόν, ανοίγουμε Photoshop. Ανοίγουμε τη φωτογραφία μας στην πανοραμική Πηγαίνουμε image size και βάζουμε ίδιες διαστάσεις για να την κάνουμε τετράγωνη. και στο ύψος και στο πλάτος. Παράδειγμα 5.000-5.000, εσείς βάζετε δικές σας διαστάσεις.
την αντιστρέφουμε. Βεβαίως. Και μετά από τα φίλτρα μας, πηγαίνουμε filter, distort, polar coordinates, κυκλώνει η φωτογραφία μας, δημιουργείται το mini planet και μετά, αν δεν μας αρέσει σε μικρολεπτομέρειες, τις διορθώνουμε. Κάτι που τώρα στη σούμα ξεχάσαμε να πούμε είναι ότι στην αρχή της φωτογραφίας μπορούμε να κροπάρουμε, με το που την εισάγουμε στο Photoshop, να κροπάρουμε το σημείο το οποίο θέλουμε για να λουπάρει καλύτερα η φωτογραφία και να γίνει το mini planet πιο σωστά. Είμαστε έτοιμοι. συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια και σε εσάς για τις υπέροχες φωτογραφίες. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το edit βίντεο του 6ου επεισοδίου. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, share και subscribe στα social media όπως Facebook, Twitter, Instagram. Αλλά φυσικά και στο YouTube, γιατί μας βοηθάτε πολύ. Απίστευτα. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, stay creative!